Ξεκινάμε. Δεν κάναμε εισαγωγή. Καλημέρα. Καλημέρα, δεν είπαμε. Πού είμαστε? Τι να πούμε πάλι. Σωτήρη ξεκίνησε. Πάλι τα ίδια. Πού είμαστε? Λοιπόν, Σωτήρη πες. Τι ρε Ροδνή. Ρε Ροδνή. Αγάπη. αυτό και μόνο. Τα Θεσσάγια εδώ είναι επικίνδυνα, δεν είναι αστεία, Μου Άλεξ. έχει χαλάσει την εισαγωγή μου. Αλβανικά σε ρεσέντια. Πάμε. Θα μας συμπίσουν. Τώρα δεν έχω. Σωτήρη πες. Καλημέρα. Καλημέρα. Κατ. 32 σκηνή 28. Λοιπόν, σήμερα. Τι γελάτε ρε. Τώρα λοιπόν με κόλλησα. Ναι, τι είσαι. Bullying. Ξέρεις, για τους followers πιο πολύ. Για τους followers πιο πολύ. Κάτσε, περίμενε. Εδώ, εκεί. Αυτό είναι πλάνο. Τώρα θα πεις. Λοιπόν, μεγάλο πάμπικο. Μικρό. Μικρό μεγάλο πάμπικο, το διορθώνω. Σάββατο 7 Ιουνίου. Ώρα. Άλλαξε το και στο Instagram. Ώρα 9 και 4. 9 και 4. Ξεκινάμε με ανάβαση. Βάλτε και τα ρολόγια. Για να πάμε στους δράκους, στις λίμνες. Στις δρακόλυμνες. Τι να πεις. Διάθεση υπάρχει, ωραίοι είμαστε. Λίγο άϊπνοι. Άϊπνοι είμαστε. Ο Άλεξ οδηγούσε, εγώ κοιμόμουν. Τι ώρα ξεκινήσαμε Α. από την Πέτρα. Δεν Όχι κοιμάμαι όλοι πολλές στο ταξίδι. Έχει τελευταία μια μισή ώρα που είναι έτσι. Κοιτάμε κατουρί. Άρα δεν είμαστε άϊπνοι όλοι. Τέλος Πάντα πάντων. γιατί τι. Έχουμε και guest star Είμαστε Roger. Όντι παρέα. παρέα. Όντι. Δεν χάνει κανείς με όντι. Τώρα πάμε εδώ, θα δούμε Μια πολύ ωραία πρόβλεψη, μια μια ωραία πρόβλεψη. ταμπέλα θα δούμε εδώ πέρα που έχει γράψει, δεν θυμάμαι ποιος. Θα τη δούμε. Θέλουμε μια πρόβλεψη για τις ώρες. Κοίταξε, ο καιρός είναι φανταστικός. Πιστεύω ότι όπως πάντα που πέφτω έξω πέφτω, ποτέ δεν πέφτω μέσα, αλλά δεν πειράζει, ήρθε η ώρα να το πω. Μπορεί και να πέσουμε μέσα Ναι, σήμερα. καλά, Κάτσε, τώρα έχουν αλλάξει. Μέχρι πρώτο σταθμός είναι το καταφύγιο. Που λέει η ταμπέλα ότι θέλουμε πόσες ώρες. 2-2,5. Λέει 2,5 ώρες. 2,5 ώρες. Και μετά μία ωρίτσα ακόμα για δρακόλυμνη. Ωραία. Οπότε Υπολογίζω. 12 καταφύγιο. Και τέταρτο. 12 και καταφύγιο. 4. Ναι. 3 ώρες. 1 και Ναι. 4 δράκους. 1 και 4 δράκους. 1 και 4, 1 και μισή δρακόλυμνη. Και εύχομαι να μην πέσουμε εκτός γιατί ο καιρός είναι πάρα πολύ καλός. Ναι, Αυτά, και οι εγώ. followers να μείνουν stand-by, πώς το λένε. Και κάθε τόσο θα δίνουμε και επιπλέον Εννοείται. πληροφορίες. Βγάτε λίγο. Φύγαμε. Και ο Πάμε. Άλεξ θέλει να κάνει τα δικά του. Drone. Πετάει τώρα πλανάκια. Όλα Εντάξει. πλανάκια είναι ο Άλεξ. Εντάξει, τώρα έχει να τραβήξει πολύ πράγμα όμως. Έχει Εδώ. πολύ ομορφιά εδώ. Ποσοφορίες. Πλακόστατα. Πρώτη στάση. Ποια βρύση είναι αυτή? Είναι η βρύση Αντάλκη. Στα Αντάλ. 1200 μέτρα υψόμετρο. Μια χαρά. Η πρώτη είναι που βρήκαμε, η δεύτερη. Η δεύτερη, η πρώτη είναι εκεί που. Και πάμε εκεί πάνω. There's a story about a place, my friend, about a planet. I've been there a long time ago. Stories telling about what happened as I travel through the black and white, staring only at the corners. My vision turned to blue, and I focused at the center. I saw a flower, tiny small, waving me to start things over. It shows a path I have to walk, leads me to the mainland. First thing I've noticed there, my friend, was a light so bright like halo, surrounding living souls, and I felt I'm just where I belong. And I feel I'm coming higher, coming back to you.
Πρώτο πλάνο. Εκεί πίσω θα πάμε. Έλα να τα πεις. Σόβρα καπλωμένα. Σωτήρη, πες το, πού είμαστε? Τι να πω τώρα, έχουμε φτάσει στο καταφύγιο Αστράκα. Αστράκας. 2.000, όχι. Πόσο είναι η υψομετρική 2 τώρα εδώ, πόσο υψομέτρο έχουμε? 2.000. 2.000. Καλά τα λέει ο γνώστης. Είμαστε 2.000. Θέλουμε μία ωρίτσα ακόμα για να πάμε Δρακόλυμνη. Εκεί μέσα είναι. Είναι εκεί πάνω. Βλόγκαρε λίγο, βλόγκαρε. Ναι, βλογκάρω. Μία ωρίτσα να γυρίσουμε, θα κάτσουμε και κανένα 20 λεπτάκι, μισάωρο. Ήπιαμε το καφεδάκι μας τώρα εδώ. Ελληνικό, ωραίο. Βγείτε, θα βγω εγώ από κάτω όπως ήρθα. Σίγουρα. Γιατί είναι επιθετικά. Ήρθε πάλι. Έχουμε επιθετικά σκυλιά, όντι, πόλεμο. Ότι ο Βάρβαρος. Σκυλογαυγίσματα και τέτοια. Ναι, τέλος έχουμε πάντων. μάχες εδώ πέρα. Μάχες. Ότι θες να πας μπροστά. Νεροπαγίδες Θα τα βλέπω πάνω στο απεξέλθουμε. βουνό, δεν έχουν λιώσει ακόμα. Ναι. Θα τα Ε, βγάλουμε τώρα κι αυτά. να πάμε εκεί. μία συν μία, 2 και 3 κατέβασμα. Σε ένα πεντάωρο είμαστε αυτοκίνητα. Ωραία. 7 η ώρα περίπου. Για να δούμε. Ναι, είπα, όχι. Πώς είναι? Κάτσε, τι ώρα είναι? Ρε? Μία να πάμε, μία να γυρίσουμε εδώ, 2 Κοίταξε άλλο. Ναι. και μία να κάτσουμε. 4, 5, 6. 6,5 ώρα περίπου να μην είμαστε αυτοκίνητα. Ναι. Περίπου. 6,5 Θα δούμε, παρά. θα δούμε. Από εδώ Δεν βλέπετε. θα φύγει. Πάνε μορφά. Δεν μας είπε να πάμε από εδώ να πούμε. Πάμε. Και τι? Έλα ρε, είναι καλός, δεν τρώει εύκολα. Αλλά να μπω εγώ. Σόβρα εδώ μου, ωραία σόβρα καπλωμένη. Είναι καρφός στην ψυχή. Θα κάνει. Μήπως να πήγαινε ένας με τον Άλεξ, μήπως έχουμε κανένα... Δεν κουνιάσαι καθόλου εσύ. Α. Μια σαβρούλα. Όλα καλά. Πού είναι ο Άλεξ? Το μπούς, κόβει δρόμο. Περάσαμε τον πρωτοκίνδυνο. Για πάμε να δούμε τώρα, συνέχεια. Πάμε να δούμε δράκους.
Εκεί πάνω πάμε για Δρακόλυμνη. Κοιτάξτε λίγο εσείς εδώ. Φωτοσούτινγκ. Περίμενε. Αχ, αγάπη, δεν σ' αγαπάω. Μαλάκας είναι. Αυτό ζηλεύει ρε, οπότε κάνουμε ότι φιλόμαστε. Έτσι κυκλάει. Λογικό. Έτσι κάνουν. Πού είναι ο Σωτήρης? Έρχεται. Δεν σηκώνω ντρόουν τώρα μετά. Δύσκολο. Δύσκολο. Όχι, Το απλά φάγαμε το στάξει λίγο στο αυτί μου. Από εκεί πίσω ήρθαμε. Και φτάνουμε τώρα. Λίγο έμεινε. Τι έμεινε, 120 μέτρα νομίζω υψομετρικής. Ούτε. Πρέπει να είναι κάνα 300 μέτρα σε ευθεία. 80 μέτρα πρέπει να είναι υψομετρική τώρα. Όντι! Πού πας μωρέ? Τι είχατε στο μυαλό σας? Εγώ το είχα στο μυαλό μου πιο εύκολο έτσι από αυτά τα βίντεο που Εντάξει, είχα δει. περπατάμε αρκετές ώρες. Είμαστε 5,5 ώρες ήδη. Από την αρχή. Με τις στάσεις, με όλα, αλλά εντάξει, αλλά εντάξει. Σε αποζημιώνει το τοπίο. Στα αποζημιώνει, ναι. Λες και εσείς Είναι δύσκολο όμως, εντάξει. Δυτικές Άλπεις. Δεν το περίμενα και από τόσο δύσκολο. Από την αλήθεια. Και εγώ το είχα ότι πιο βατή η διαδρομή επειδή την κάνουν όλοι. Ότι Ναι. οκ, δεν θα είναι κάτι. Δεν είναι τρομερό. απλό όμως, Αλλά δεν είναι θέλει απλό. Έχει προσπάθεια. κάποια σημεία τα οποία είναι αρκετά απότομα και σε κουράζει. Και μετά λες εντάξει, οκ, έχω πιάσει ευθεία, αλλά η ευθεία είναι και αυτή αρκετή. Αυτό το τελευταίο κομμάτι Ναι, είναι δηλαδή μανίκι, είναι δεν είναι μακρόστενο. εύκολο. Και δεν του φαίνεται στο μάτι, αλλά είναι, έχει Τράβηξε διάρκεια. το να φανεί. Τράβηξε. Εντάξει, μπορεί να είναι. Εντάξει, τι να λέμε, ναι. Στο κούκο. Όχι, όχι, πέτρες είναι. Άντε, πάμε να φτάσουμε. Φαίνομαι. Φαίνεσαι. Θα δούμε αν αξίζει η προσπάθεια. Υπερπροσπάθεια. Πω. Για βουτιά είναι κατευθείαν με το φυσικά σπίτι. Πάμε να κάτσουμε από εδώ. Πάμε, ναι. Πάμε λίγο ψηλά να τη βλέπω. Όχι, ένας βάτραχος. Ένας βάτραχος. Φαίνεται τώρα. Πούτι. Πανάτι, ναι. Μια χαρά. Απίστευτα. Ναι, αλλά τώρα ήρθαμε εδώ, θα κάνουμε βόλτες. Έλα να κάτσουμε λίγο εδώ. Μια χαρά είναι εκεί που κάτσε. Ωραία, είναι όνειρο ισχύει.
Από εκεί. Χόμαστε.